Λοιπόν, απαντώ στις χαμηλές αυτονομίες ως ένσταση που ποτέ δεν αγγίζουν τις δηλωθήσεις από τις αντιπροσωπείες. Και πότε συνέβαινε αυτό? Θυμηθείτε τα κλασικά αυτοκίνητα που είχαμε μέχρι τώρα. Πόσες φορές άγγιξαν οι μετρήσεις στο προσπέκτους ή στα τεχνικά χαρακτηριστικά με τις μετρήσεις που είδαμε στον δρόμο. Απλώς, στη μία περίπτωση έχουμε πολύ περισσότερες λύσεις όσον αφορά τον ανεφοδιασμό, ενώ στην τρέχουσα φάση της ανάπτυξης ηλεκτροκίνησης έχουμε ένα πεπερασμένο, αναπτυσσόμενα δυναμικά αριθμό φορτιστών. Αυτή είναι η όλη ένσταση και αυτή είναι η όλη ανασφάλεια, που η οποία ουσιαστικά δεν ισχύει και μπορούμε να την δούμε σε επόμενο βίντεο με νούμερα. Άρα λοιπόν απαντώ ότι ό,τι ίσχυε, ισχύει. Η μόνη διαφορά στην τεχνολογία της μπαταρίας είναι ότι είναι στο αρχικό στάδιο με πολύ μεγάλα περιθώρια βελτίωσης. Στην προηγούμενη τεχνολογία, η οποία είναι μια τεχνολογία που κατά την άποψή μου είναι σε απόσυρση, αυτά τα ανώτερα επίπεδα ενεργειακής απόδοσης έχουν φτάσει στο μέγιστο βαθμό και δεν παρουσιάζουν καμιά βελτίωση.